Ανάμεσα στην πρώτη και στη δεύτερη έκδοση της κριτικής του καθαρού λόγου, ο Καντ γράφει ένα έργο με τίτλο «Μεταφυσικές πρώτες αρχές της φυσικής επιστήμης», δηλαδή μεταφυσικά θεμέλια της φυσικής επιστήμης. Το δημοσιεύει το 1786 και σε αυτό το έργο εξειδικεύει εκείνες τις αρχές που είδαμε από την κριτική του καθαρού λόγου, τους όρους δυνατότητας των αντικειμένων της εμπειρίας, στα αντικείμενα της εξωτερικής μας αίσθησης, στα εξωτερικά αντικείμενα, δηλαδή στην ύλη, και συνάγει τις πρώτες αρχές της φυσικής επιστήμης, καταλήγει τις πρώτες αρχές της φυσικής. Μια πρώτη εξειδίκευση, μια πρώτη ερμηνεία, μπορούμε να πούμε, των κατηγοριών. Οι κατηγορίες ως τέτοιες είναι ανεξάρτητες από τις μορφές της αισθητικότητάς μας. Μια πρώτη ερμηνεία τους, η εξειδίκευσή τους ήταν ήδη οι αρχές στην κριτική του καθαρού λόγου, που εφαρμόζουμε τις κατηγορίες στους όρους από τους οποίους εμείς προσλαμβάνουμε και συνάγουμε αντικείμενα με τις αισθήσεις μας και συνάγουμε αυτές τις αρχές. Η περαιτέρω λοιπόν εξειδίκευση είναι αυτή η εξειδίκευση των αρχών στα αντικείμενα της εξωτερικής αίσθησης. Η εξειδίκευση των αρχών που ορίζουν μια φύση εν γέννη στη σωματική φύση, η οποία είναι και η μόνη δυνατή εξειδίκευση. Δεν μπορεί να υπάρξει κατά τον Καντ μια αντίστοιχη εξειδίκευση στο αντικείμενο της εσωτερικής μας αίσθησης. Η ψυχολογία δεν έχει κάποια αντίστοιχα απριόρι θεμέλια. Είναι για τον Καντ μια αποκλειστικά εμπειρική επιστήμη. 1786 λοιπόν, ακριβώς 100 χρόνια μετά τα πριντσίπια του Νεύτωνα. Τις μαθηματικές πρώτες αρχές της φυσικής φιλοσοφίας, οι μαθηματικές αρχές της φυσικής επιστήμης, το θεμελιώδες αυτό έργο της κλασικής φυσικής, της νεότερης φυσικής. Και ο τίτλος του Καντ, με τα φυσικές πρώτες αρχές της φυσικής επιστήμης, είναι πράγματι μια αναφορά στον τίτλο του Νεύτωνα. Τι σημαίνει? Σημαίνει ότι δεν αρκούν οι μαθηματικές αρχές, προϋποτίθενται κάποιες μεταφυσικές αρχές, προκειμένου να είναι από εκεί και πέρα δυνατές οι μαθηματικές κατασκευές. Προϋποτίθενται δηλαδή κάποιες έννοιες και αρχές, υπό τις οποίες σκεφτόμαστε την ύλη ως το κινητό στο χώρο και κάποιες θεμελιώδεις κινητήριες δυνάμεις της ύλης, προκειμένου από εκεί και πέρα να είναι δυνατή μια μαθηματική θεωρία της κίνησης, μια μαθηματική θεωρία των δυνάμεων της ύλης. Πώς γίνεται αυτή η εξειδίκευση των αρχών στα αντικείμενα της εξωτερικής μας αίσθησης, ώστε να προκύψουν οι αρχές της φυσικής? Ας πάρουμε την αρχή της αιτιότητας. Ό,τι συμβαίνει έχει μια αιτία. Η κάθε μεταβολή έχει μια αιτία. Την εξειδικεύουμε στο αντικείμενο της εξωτερικής αίσθησης και προκύπτει η αρχή. Κάθε μεταβολή της ύλης έχει μια εξωτερική αιτία. Και αυτή είναι ισοδύναμη για τον Καντ με την αρχή της αδράνειας, τον πρώτο νόμο του Νεύτωνα. Δεν μπορεί να αλλάξει η κινητική κατάσταση αν δεν επιδρά κάποια εξωτερική δύναμη. Η ύλη δεν μπορεί να θέσει τον εαυτό της σε κίνηση ή να αλλάξει την κινητική της κατάσταση. Ένα σώμα στο οποίο δεν ασκούνται δυνάμεις, είτε ηρεμεί είτε κινείται στο άπειρο με σταθερή ταχύτητα. Αυτό είναι για τον Νεύτωνα ένα αξίωμα. Οι θεμελιώδεις νόμοι της κίνησης εκτίθενται στην αρχή των πριντσίπια ως αξιώματα, αλλά βεβαίως για τον Νεύτωνα, κατά τον Νεύτωνα, τους συνάγουμε εμπειρικά. Δεν διευκρινίζει πώς ακριβώς τους συνάγουμε εμπειρικά, διότι η αλήθεια είναι ότι κανείς ποτέ δεν παρατήρησε στην εμπειρία ένα σώμα το οποίο κινείται επάπειρον με σταθερή ταχύτητα, σε μια ευθεία γραμμή. Αλλά αυτή είναι η ιδέα. Για τον Καντ πράγματι τέτοιοι θεμελιώδεις νόμοι είναι απριόρι νόμοι. Απριόρι προϋποθέσεις της φυσικής επιστήμης. Δεν είναι πάντως το πρόγραμμα του Καντ, το φιλοσοφικό πρόγραμμα του Καντ σε σχέση με τη φυσική, απλώς και μόνο μια φιλοσοφική θεμελίωση των αρχών της νευτόνιας φυσικής. Η θεωρία που εκθέτει ο Καντ σε αυτό το έργο
αποκλίνει από τις αρχές της νευτώνιας φυσικής, εκθέτει ο Καντ μια ριζικά δυναμική θεωρία της ύλης. Ριζικά δυναμική με την έννοια ότι, όπως γράφει ο Καντ, η ίδια η ύλη μετατρέπεται σε θεμελιώδεις δυνάμεις. Δεν είναι τίποτα άλλο ύλη εκτός από δύναμη, εκτός από δυνάμεις. Είναι μια πραγματικά ριζική ιδέα. Απορρίπτει ο Καντ τον ατομισμό ως μια εμπειρικά αστήρικτη, αθεμελίωτη υπόθεση. Ήταν πράγματι ο ατομισμός της εποχής του μια υπόθεση χωρίς εμπειρική θεμελίωση και δεχόταν μάλιστα ο ατομισμός της εποχής του ότι η ύλη αποτελείται από απολύτως αδιαπέραστα άτομα και κενό. Για τον Καντ αντίθετα, η ύλη καταλαμβάνει το χώρο της με μια θεμελιώδη αποστική δύναμη, αποθεί δηλαδή ό,τι επιχειρεί να εισχωρήσει σε αυτό το χώρο. Έχει ένα μέτρο, ένα βαθμό αυτή η δύναμη και άρα είναι σχετικά αδιαπέραστη ύλη. Αν υπήρχε μόνο αυτή η αποστική δύναμη, τότε η ύλη θα διαχεόταν στο άπειρο, οπότε προκειμένου να είναι δυνατή η ύλη, απαιτείται και μία αντίθετη δύναμη, μία ελκτική δύναμη, και αυτή αντιστοιχεί για τον Καντ στην ευτώνια βαρυτική έλξη. Αυτή είναι κοντολογής η θεωρία του Καντ για αυτές τις θεμελιώδεις δυνάμεις ως όρους δυνατότητας της ύλης. Έχει προβλήματα αυτή η θεωρία και εσωτερικά προβλήματα, τα οποία απασχόλησαν τον Καντ μέχρι τις τελευταίες μέρες του, στα σχεδιάσματα τα οποία κυκλοφόρησαν μετά το θάνατό του με τον τίτλο «Το Opus Posthumum», το μεταθανάτιο έργο του. Και είναι οπωσδήποτε μια θεωρία ενδεχομένως γοητευτική, αλλά πάντως αιρετική. Δεν είχε κάποια άμεση επίδραση στην εξέλιξη της φυσικής. Ήταν πάντως αυτή η θεωρία του Καντ η βάση για τη φιλοσοφία της φύσης, του γερμανικού ρομαντισμού και του λεγόμενου γερμανικού ιδεαλισμού, στα χρόνια αμέσως μετά τον Καντ. Πάντως, σε σχέση με τον Καντ και τη φυσική, ήθελα να πω ότι η θεμελιώδης ιδέα του Καντ που είδαμε στα προηγούμενα, το αντικείμενο, μόνο το αντικείμενο της φυσικής επιστήμης, αλλά εν γέννη, το αντικείμενο για μας, κάτι που είναι αντικείμενο για μας, συγκροτείται υπό κανόνες και νόμους, ότι αναφορά σε αντικείμενο δεν σημαίνει πρωτίστως, για τη γνώση μας, αναφορά σε κάποιες οντότητες, αλλά αναφορά σε μια τάξη σύμφωνα με νόμους, είναι οπωσδήποτε μια ιδέα την οποία ο Καντ αντλεί από ένα στοχασμό πάνω στο χαρακτήρα της νεότερης φυσικής, μετά τον Γαλιλαίο και τον Νεύτωνα, και μια ιδέα η οποία οπωσδήποτε ανταποκρίνεται, ακόμα περισσότερο ίσως μπορεί να πει κανείς, στην εξέλιξη της φυσικής μετά τον Καντ.